Περίμενε να το βγάλω φωτογραφία τώρα που θα το σηκώσεις. Έλα, σηκώσε το. Λοιπόν, ξεκινάμε. 1, 2, 3. Δεν το πάμε, να το πάμε σιγά σιγά. Ναι. Για να δούμε εδώ πώς γίνεται. Παίρνουμε λίγο. Wow. Τι ωραίο. Κι άλλο βάλε. Αχ, θέλω να δω αυτό. Τι ωραία. Άγγελε, εσύ τράβα. Εντάξει. Ωραία. Γεμίζουμε το ένα. Πολύ ωραίο. Το ποτάμι φαντάζομαι καλά για να φύγει ότι... Ναι, να φύγουν όλα τα ζουμιά. Τι είναι, Γιατί να μην γυρίσουμε άλλο στο ταξί. Θέλετε να έρθει λίγο πιο εδώ. Ναι. Πιο εδώ. Έχει κι άλλο μέσα. Είναι από πάλι. Δεν θα πάνε άλλο. Έχεις άλλο 40. Τέλος. Κάτσε. Πιέζουμε δεξιά-αριστερά να φύγουν τα πολλά τα... Πρέπει να πάρει λίγο από εκεί πέρα. Όχι, δεν πειράζει. Πίεσε το ψωμί. Τώρα αυτό τι πόσο είναι το ένα. Πόσο μένει. Πόσο θα μείνει. Ναι. Αυτό θα μείνει θέλω να κρίνει και αυτό. Το μισό θα μείνει. Αυτό εδώ Θα είναι. μείνει αυτό. Α, Δηλαδή αυτό θα βγάζει τα υγρά και θα πέφτει. Μπράβο. Ναι. δεν είναι ούτε. Αυτό έχει να κάνει με την με κάθε μέρα που περνάει γίνεται αυτό συρρυκνώνεται ας πούμε. Αφιδατόρες. Αφού το αφήσουμε εδώ πέρα σήμερα και αλατίζουμε μία φορά, Το αλατίσεις από πάνω. αλατίζουμε από πάνω σήμερα, αύριο τουμπάρουμε και αλατίζουμε από την άλλη πλευρά και το αφήνουμε για 15-20 μέρες περίπου, ανάλογα τι καιρό θα έχει βέβαια. Ο νοτιάς δηλαδή θέλει περισσότερο. Βέβαια, γιατί Για να φύγουν όλα τα υγρά εκτός ψυγείου. Να ρωτήσω κάτι. Τώρα θα το βγάλεις το καλαθάκι. Όχι. Όχι σήμερα. Πότε βγαίνει το καλαθάκι. Θα το αφήσουμε σήμερα εδώ, θα αλατίσουμε από πάνω. Αύριο μία φορά τούμπα, Πάλι μες στο καλαθάκι. αλάτι, το βγάζουμε μετά και το αφήνουμε περίπου 15 μέρες ώρα. Πότε φτάνει σε αυτή τη μορφή. Αυτό είναι 15 μέρες. Ωραία, όταν θα το βγάλει το καλάθι μετά. Ναι. Θα αρχίσει να βγάλει πάλι. Εκεί το μεγάλο θα αυτό. βγάλει πάλι και τις άλλες μέσα. Ναι, θα βγάζει πάλι υγρά. Το μεγάλο- Μέχρι να γίνει. Εδώ πέρα είναι έτοιμο να μπει τώρα. Έτσι θα γίνει. Δηλαδή αυτό θα μικρύνει κι άλλο δηλαδή. Αυτό Θα γίνει τόσο. Αυτό παιδιά είναι λίγο πιο Είναι άλλο μεγάλο, καλούπι. καλούπι. Είναι λίγο Και πιο το μεγάλο. άλλο